Η Ελλάδα δεν αντιστέκεται, η Ελλάδα δεν επιμένει και όποιος δεν καταλαβαίνει δεν ξέρει τι θα πει γενιά μαστουρωμένη. Η τηλεοπτική μαστούρα έχει σαρώσει τα πάντα, ακροατή μου, και ας την κατατάσσουν οι ειδικοί στα μαλακά ναρκωτικά. Έχει παραπέσει ο τόνος. Δεν είναι μαλακά ναρκωτικά, τα ναρκωτικά του μαλάκα είναι τα τηλεοπτικά. Για να χρυσώσουν το χάπι, οι αλήτες υπότες του Πενταγώνου στο προσφέρουν τελευταία σε διαδραστική βερσιόν και καλά. Ο Πρεζάκιας ο Ποντικοχέρης μπορεί να επιλέξει σε ποιο διαδικτυακό τόπο θα μπει να λοβοτομηθεί. Έχει εκατομμύρια επιλογές στο ίντερνετ, την εξής μία Facebook. Η ψηφιακή φάρμα των ζώων, η μεγαλύτερη τράπεζα ξεπλήματος προσωπικών δεδομένων, με το πιο έξυπνο δόλωμα, την εθελοδουλεία. Όλες οι βορειοαφρικανικές επαναστάσεις που καταλήγουν μία-μία σε στρατιωτική χούντα, από το Facebook συντονιστήκανε για να έχει μια πλήρη εικόνα ο στρατός για τα αντίθεσα και απροσάρμοστα facebookάκια. Η φιλία είναι πάνω απ' όλα στην ψηφιακή κόλαση. Εγώ έχω εκατομμύρια φίλους βιβλιομούριδες χωρίς να έχω μπει ποτέ στο Facebook. Δεκάδες μαϊμουδοπανούσιδες προσφέρουν τη φιλία τους στην πιο γκλαμουράτη απάτη όλων των εποχών. Πουλάς μούρι στον εαυτό σου, τζάμπα, υποτίθεται τζάμπα, πληρώνοντας όμως στην πραγματικότητα με τον πανάκριβο και πολύτιμο ελεύθερο χρόνο σου. Fast food, πορνεία, ελευθερία. Με την τελευταία την ελευθερία να υπάρχει μόνο ως φωτεινή επιγραφή στη σημαία των ταξιτζίδων. Βρε είναι γλυκό το hot dog της αμαρτίας. Το Facebook μου ροκανίζει τη ζωή, αυτή τη γλυκά της παρτουζομαλακίας. Λίγο πολύ όλοι την έχουμε γευτεί. Σου δείχνω μόνο φάτσα, δεν θα γυρίσω την πλευρά τη σκοτεινή, γιατί δεν είναι το κορμάκι μου ταράτσα να μου απλώνεις της μαμάς σου το σκηνή. Πάρε τα λόγια σου, τα φωταγωγημένα και τα τραγούδια με τις λέξεις τις φτηνές. Δεν είσαι τίποτα αγάπη μου για μένα, σαν να βοσβήνω σαν τις λάμπες τις σκηνές. Δεν είσαι τίποτα αγάπη μου για μένα, σαν να βοσβήνω σαν τις λάμπες τις σκηνές. Επισκέπτης το θαμμένο λιβίκρου, το ματωμένο το νυχιατικό σεντόνι, το χωστρωμένο για τη χάρη του Θεού. Είναι η ψυχή μου σε σκυλάδικο γαρδένια, παραγγελία μεθυσμένου ταβάτσι. Μου την πατάνε μανεκέν ξεσαλωμένα, τραγουδάνε καλλιτέχνες τραβεστή. Μου την πατάνε μανεκέν ξεσαλωμένα, την τραγουδάνε καλλιτέχνες τραβεστή. Όπως έφυγε η λατέρνα, να ξεψυχήσω σαν ρεμπέτης χασίκλης και να μου πέσουνε στον τάφο μου μοντέρνα, να βγουν βρικολάκες να κάνουνε στριπτής. Έχει γυρίσματα ο χρόνος και το πάρει, οι καλικάτζαροι πετούν στον ουρανό.